εποχή που η επίθεση της κυβέρνησης στους Έλληνες και στους ξένους εργαζόμενους είναι ανελαίητη, στους συνταξιούχους, στους φοιτητές, η επίθεση είναι ολοσχερής. Σε μια τέτοια εποχή τα φαινόμενα ρατσισμού και απανθρωπιάς είναι η μικρότερη λέξη επίοικης που θα μπορούσα να πω στην γειτονιά μας. Έρχονται να συμπληρώσουν αυτό το πολύ άσχημο παζλ. Θα σας διαβάσω ένα ψήφισμα που με πρωτοβουλία του αριστερού σχήματος Ηλίου προτάθηκε στο Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Ηλίου και από όλες τις παρατάξεις. Το Δημοτικό Συμβούλιο Ηλίου και οι πολίτες του Δήμου μας καταδικάζουμε την άγρια δολοφονική ρατσιστική επίθεση που έγινε στις 28 Έκτου 2011 στην κεντρική πλατεία Ηλίου σε βάρος μετανάστη από ρατσιστικές και φασιστικές συμμορίες. Τέτοιου είδους ενέργειες είναι αποτέλεσμα της οικονομικής κρίσης, της φτώχειας και της ανεργίας. Είναι υποκινούμενες και βρίσκουν έκφραση μέσα από πολιτικούς σχηματισμούς που έχουν ως πολιτική τους το ρατσισμό και την ξενοφοβία. Πιστεύουμε ότι